σας, Bills εδώ. Και ναι, αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο, στο οποίο κιόλας βάζω κατευθείαν webcam, facecam, δεν ξέρω, πείτε το πως θέλετε. Θα με ρωτήσετε, Βασίλη, γιατί πρώτο βίντεο να βάλεις facecam? Θα σας πω. Γιατί αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας τώρα είναι ένα τρομακτικό παιχνίδι, το οποίο λέγεται Outlast. Αυτό το παιχνίδι είναι ένα πολύ τρομακτικό παιχνίδι, το οποίο θα μου πείτε γιατί αποφάσισα να παίξω ένα τρομακτικό παιχνίδι. Θα πω, επειδή τα Χριστούγεννα περίπου θα βγει το Outlast το 2, ένα επίσης μια πιο τρομακτική version αυτού του παιχνιδιού, όπου έθεσε ένα challenge στον εαυτό μου και είπα, λοιπόν, Βασίλη, θα τελειώσει όλο το Outlast το πρώτο μέχρι τα Χριστούγεννα. Ναι, καλά ακούσατε. Και μετά θα κατεβάσει το άλλο και θα παίξει και αυτό. Δεν ξέρω, όσο σου πάρει. Ωραία, οπότε λέω, ας μην χάνουμε περαιτέρω χρόνο. Βράδυ είναι έξω, οπότε λέω, ας μπούμε και ας παίξουμε. Why not? Για ποιο λόγο να κάνεις να τα διαβάσει αυτά? Δηλαδή, εγώ έχω άγχος να μπω ήδη μέσα στο παιχνίδι, να δω τι γίνεται, αλλά τώρα ποτέ θα κάτσω να διαβάσω. Λοιπόν, για όσους ξέρετε, μάλλον για όσους δεν ξέρετε, και είδατε το continue πάνω, ναι, έχω παίξει μέχρι ένα σημείο το παιχνίδι. Είμαστε σε ένα αυτοκίνητο. Καλό αυτό, καλό αυτό. Είμαστε στον 107,9 Athens DJ. Αλλά ένας τύπος ο οποίος συνεχίζει να μιλάει. Και θα με δυναμώσω λίγο τη μουσική. Είναι ήδη στο full, Ωραία. Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Ωραία. Αυτό είναι το Mount Massive Asylum. Το Mount Massive καλά ακούγονται. Το Asylum όμως, όχι καθόλου καλό. Το πω, κοίτα εδώ. Ωραία, καλύτερο αυτό, νομίζω. Δεν ξέρω πως ακούγεται, θα δούμε στο edit. Ωραία, κατεβαίνουμε. Ωραία. Από το mutemail.com 1-2-3 του Miley Cyrus. Εντάξει, όχι. Μόνο αυτό διάβασα, δεν θέλω να διαβάσω κάτι άλλο. Είμαι μια χαρά. Και κάμερα. Όπλο δεν έχει. Εδώ κάτω από το σιρταράκι που έχει το αυτοκίνητο δεν έχει τίποτα. Μαχαίρι, ούτε. Οκ. Ωραία, έλα θα βγούμε. Έλα πάμε. Ωραία, εντάξει είμαστε. Καλύτερα δεν γίνεται. Ωραία. Objectives are updated in your report tab. Ωραία, need notes. Και data whistleblower. Μισό λεπτό. Γιατί κάτι μου λέει ότι... Εδώ είμαστε. Ωραία, καλύτερα λοιπόν. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, κάτσε να βιαστούμε πρώτα λίγο. Όχι, κλειδωμένα λογικά. Οκ. Δεν κλείνει, οκ. Ωραία. Καλά νιώθεις, φίλε μου, καλά νιώθεις, τι να κάνουμε. Πάμε να μπούμε. Γιατί να μην μπορώ να οδηγήσω κι εγώ ένα τέτοιο και έχω αυτή την σακαράκα εκεί πέρα. Μη με ρωτήσει εμένα, δεν ξέρω.
Κάτσε να πούμε. Παρακαλώ, πόρτα. Οκ. Όχι. Λογικά όχι από εδώ. Άμα αρχίσει το παιχνίδι από την αρχή να με πρίζει και να μου έχει τέτοια πράγματα τα οποία είναι κλειδωμένες πόρτες και δεν ξέρω πώς να βγω. Alright. Alrighty. Μπορούμε να μπούμε από εδώ μέσα. Δεν μπορούμε, όχι. Ωραία, αυτό το έχουμε μάθει ήδη, το ξέραμε βασικά. Θα ανέβουμε τη σκάλα. Έχω κατεβάσει τόσο πολύ τα graphics. Σε μια φάση νόμιζα θα πέσω κάτω. Σε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, το έχω κατεβάσει τόσο πολύ τα graphics. Big. Όχι, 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 όχι. Όχι, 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 όχι. Πόρτα, πόρτα, πόρτα. Oh my god. Είναι μια νέα ταινία του... Δεν θυμάμαι πώς το λένε αυτόν, αλλά... Πώς περνάς από εκεί μέσα. Thank you. Okay. Εδώ τι έχει. Μπαταρίες. Μπαταρίες. Το καλύτερο στον κόσμο. Oh my god, αρχίσαμε ήδη. Θα το τραβήξω και αυτό. Αυτό ανοίγει. Όχι που δεν θα άνοιγε. Οκ. Πήραμε κάτι. Διαγώνια ματιά μέχρι να το δούμε όλο. Οκ. Το είδαμε. Θα πάω από εδώ πρώτα. Στάζει. Πολύ ωραία. Οπότε καλύτερα λογικά. Πολύ καλύτερα. Ωραία, από εδώ. Καλά έκανα και έκλεισα την πόρτα. Ίδιο δωμάτιο δεν είναι αυτό, έτσι. Ωραία, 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 ωραία. Οκ. How I do it. Let's get into that. Oh my god. Θα τα τσακίσω όλα εδώ πέρα, έτσι. Αν είναι όχι, θέλω φως. Θέλω φως. Το εγγυούμε. Μα... Δεν έπεσα από εδώ πάνω. Πού πήγε? Το κεφάλι σου λείπει, φίλε μου. Το χάσες. Έλα, πες καλά. Μα ήρθα για βίντεο για το κανάλι μου στο YouTube. Κι άλλος
που του λείπει το κεφαλάκι του. Πόρτα είναι αυτή, πόρτα είναι αυτή, πόρτα είναι αυτή. Yep. Τι ήταν αυτό? Τουαλέτα. Ω Παναγιά μου, κάτι έγινε εδώ άσχημο. Από εδώ πάει, δεν πάει. Από εδώ πάει. Δεν πάει από εδώ. Από εδώ πάει, δεν πάει από εδώ. Από εδώ πάει. What? Τι είναι αυτό? What? Δεν ξέρω. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να κάνω τα βίντεο όσο πιο το δυνατόν μικρά γίνεται για το render και για να αναβαίνουν σύντομα. Αλλά νομίζω ότι θα το σταματήσω εδώ το πρώτο βίντεο. Οπότε παιδιά, σίγουρα θα κάνω και ένα δεύτερο, σίγουρα μέσα στην εβδομάδα. Θέλω επίσης να ξέρετε ότι οι βίντεο θα ανεβαίνουν κάθε Σαββατοκύριακο. Δυστυχώς το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ σκληρό. Θα ανεβαίνουν διάφορα βίντεο. Δεν σημαίνει ότι επειδή άρχισα Outlast θα συνεχίσω το Outlast. Θα ανεβαίνουν ταυτόχρονα πάρα πολλά παιχνίδια. Θα γράψω επίσης τη συζήτηση στο κανάλι μου όλη τη λίστα με τα παιχνίδια που έχω. Για να όποιος θέλει να πει να γράψει στα comments τι και τι θέλει να γίνει, τι είναι αυτό εδώ πέρα. Και άλλος χωρίς κεφάλι, και άλλος χωρίς κεφάλι. Κάτι γίνεται παιδιά με τα κεφάλια. Οπότε παιδιά τα λέμε την επόμενη φορά, δηλαδή αύριο. Αντί, γεια.